Είναι το παστίτσιο ελληνικό? Αν αναλογιστεί κανείς στο γεγονός ότι έχει μπεσαμέλ που είναι μια γαλλική σάλτσα και ζυμαρικά που κατά κύριο λόγο είναι ιταλικά, θα καταλήξει πιθανώς στο συμπέρασμα ότι δεν είναι ελληνικό. Ισχύει όμως αυτός ο συλλογισμός? Αρχικά η λέξη παστίτσιο κάνει μπάμο την ιταλική και σημαίνει μπερδεμένο. Συνήθως οι Ιταλοί χρησιμοποιούν την έκφραση και παστίτσιο που σημαίνει τι ανακατοσούρα όταν είναι πολύ μπερδεμένο. Ο όρος παστίτσιο συναντάται στη ζωγραφική, τη λογοτεχνία, τη ζωγραφική, την αρχιτεκτονική και σε κάθε περίπτωση εννοούμε ένα έργο τέχνης που βασίζεται σε προηγούμενες δημιουργίες. Μέχρι τότε όμως με τον όρο παστίτσιο δεν αναφέρονταν στο φαγητό παστίτσιο. Η ονομασία για το φαγητό καθιερώθηκε τον 17ο αιώνα. Διάσημα είδη παστίτσιο εκείνης της εποχής ήταν το παστίτσιο alla romana που χρονολογείται τον 14ο αιώνα και το παστίτσιο alla ferrarese, του οποίου τη συνταγή βρίσκουμε στο βιβλίο του Πελεγκρίνο Αρτούζη, η επιστήμη της κουζίνας και η τέχνη του καλού φαγητού. Σε κάποια φάση αρχίζουν να μαλώνουν πρίγκιπες, μεγάλοι βασιλιάδες για το ποιος πρωτοέφτιαξε το παστίτσιο. Κάποιοι λένε ότι φτιάχτηκε από τους μάγειρες της Εκατερίνης των Μεδίκων τον 14ο αιώνα. Άλλοι λένε πως έβαλε το χεράκι του ο Δούκας Φιλίπ Μογνέ, γι' αυτό το λόγο και στη Γαλλία τον ονομάζουν Σος Μορνέ. Άλλοι λένε πως δημιουργήθηκε από τον Μαρκίζιο Λουί ντε Μπεσαμέλ, αρχιμάγειρα του Λουδοβίκου. Οκ, Γιώργο, η Ελλάδα σε ποια φάση της ιστορίας μπαίνει επιτέλους στο παιχνίδι? Όπως είναι λογικό και λόγω γεωγραφικής θέσης, το πρώτο παστίτσιο που έφτασε στην Ελλάδα έφτασε στην Κέρκυρα. Το οποίο παστίτσιο ονομάζεται παστίτσιο τσινώνας. Νόνα σημαίνει γιαγιά, άρα το παστίτσιο της γιαγιάς. Στα Κύθυρα έφτασε η βενετσιάνικη εκδοχή του παστίτσιου που το φτιάχνουν την Κυριακή της Αποκριάς. Η συνταγή δεν περιέχει μπεσαμέλ, αλλά τυλίγεται με μια γλυκιά ζύμη και μέσα κρύβεται κιμάς και κομμάτια από μοσχαρίσιο σηκώτη. Στην υπόλοιπη Ελλάδα επικράτησε η συνταγή του Τσελεμεντέ, χάρη στον οποίο το παστίτσιο μπήκε σε κάθε σπίτι, αγαπήθηκε από κάθε σπίτι και λόγω συναισθηματικής αξίας και δεσίματος με το συγκεκριμένο φαγητό, το θεωρούμε ελληνικό και ένα από τα σήμα κατά τεθέν πιάτα της ελληνικής κουζίνας. Γράψε μου στα σχόλια ποιο θέλεις να είναι το επόμενο πιάτο, ελληνικό ή μη, του οποίου θέλεις να αναλύσω τον τόπο καταγωγής του. Φιλάκια! Φιλάκια!